Θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε στο σπίτι ποτό ζυμωμένου γάλακτος κεφίρ. Για την παρασκευή ποτού κεφίρ στο σπίτι υπάρχουν τουλάχιστον 3 τρόποι. Ο πρώτος τρόπος γίνεται με τη χρήση κόκκον κεφίρ, ο δεύτερος τρόπος γίνεται με τη χρήση καλλιέργειας με τη μορφή DVS, ο τρίτος τρόπος, αυτός που θα εφαρμόσουμε εμείς εδώ, ο απλούστερος, γίνεται με τη χρήση μαγιάς κεφίρ. Εμείς ως καλλιέργεια εκκίνησης θα χρησιμοποιήσουμε μία ποσότητα από ήδη παρασκευασμένο ποτό κεφίρ. Για την παρασκευή όλων των ζυμωμένων γαλάτων χρειαζόμαστε 3 πράγματα. Το γάλα, τη μαγιά, δηλαδή την καλλιέργεια εκκίνησης, και το τρίτο πράγμα είναι τις συνθήκες ζύμωσης, δηλαδή για πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να θερμάνουμε το γάλα μας και ποια πρέπει να είναι η θερμοκρασία επόασης. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που θέλουμε να βρούμε είναι το γάλα μας. Τι είδους γάλα μπορώ να χρησιμοποιήσω? Όλα τα είδη γάλακτος, δηλαδή πρόβιο, αγελαδινό, αίγιο, πλήρες γάλα με χαμηλά λιπαρά, αποβουτυρωμένο ή άπαχο, ή επίσης φρέσκο, παστεριωμένο ή γάλα μακράς διαρκείας, υψηλής θερμικής επεξεργασίας ή ακόμα και αποστηρωμένο. Εμείς στην προκειμένη περίπτωση και για να απλοποιήσουμε τη διαδικασία θα χρησιμοποιήσουμε φρέσκο παστεριωμένο γάλα 7 ημερών. Ένας καλύτερος, ένας αποτελεσματικότερος τρόπος λέει ότι πρέπει το γάλα μας να το υποβάλουμε σε έντονη θερμική επεξεργασία 90 με 95 βαθμούς Κελσίου για τουλάχιστον 2 με 3 λεπτά. Θυμηθείτε τη θερμική επεξεργασία του γάλακτος όταν πρόκειται να φτιάξουμε γιαούρτι. Αυτός ο τρόπος θερμικής επεξεργασίας μας δίνει πολλά πλεονεκτήματα. Επιβάλλει την θανάτωση όλων των μικροοργανισμών του γάλακτος, προωθεί την αλλοδόμηση, την μετουσίωση των οροπρωτεϊνών, οπότε το κεφίρ που θα φτιάξουμε θα έχει πολύ καλύτερη δομή, καλύτερη υφή και καλύτερα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά. Πρέπει όμως σε κάθε περίπτωση αυτή η θερμική επεξεργασία να συνοδεύεται υπό τις ασηπτικές συνθήκες όλων των σκευών, των εργαλείων, των δοχείων που θα χρησιμοποιήσουμε. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούμε να υποβάλουμε εμείς το γάλα μας σε θερμική επεξεργασία για τη θανάτωση των μικροοργανισμών και ταυτόχρονα τα σκεύη μας και γενικότερα όλο το νοικοκυριό της κουζίνα μας να έχει βρώμικα σκεύη και δοχεία και γενικότερα οι συνθήκες παρασκευής να μην είναι τόσο καθαρές. Είμαι λοιπόν ok με το γάλα, θα χρησιμοποιήσω φρέσκο παστεριωμένο 7 ημερών. Τώρα, τι θα κάνω με τη μαγιά κεφίρ? Μαγιά κεφίρ μπορώ να προμηθευτώ από ποτό κεφίρ το οποίο έχει παρασκευαστεί με τη χρήση ενεργών κόκκων. Εμείς αυτό που θα κάνουμε εδώ τώρα είναι να χρησιμοποιήσουμε μαγιά κεφίρ από ποτό κεφίρ που έχει παρασκευαστεί με βιομηχανικό τρόπο με τη χρήση καλλιέργειας DVS. Έχω προμηθευτεί εδώ 2 είδη κεφίρ εμπορίου για να τα δούμε λίγο από κοντά. Αυτό εδώ περιέχει σύμφωνα με τον παρασκευαστή 4,3% λιπαρά. Για να το δούμε λίγο από κοντά. Για δείτε την υφή του, τα φυσικοχημικά του χαρακτηριστικά, τη δομή του. Εδώ το ποτό κεφίρ περιέχει 1% λίπος σύμφωνα με τον παρασκευαστή. Δείτε τα αραιολογικά χαρακτηριστικά, το εξώδες, την πυκτότητα. Για να δούμε λίγο και την τιμή του pH τους. Το κεφίρ με περιεκτικότητα 4,3% σε λιπαρά έχει τιμή pH περίπου 4,20. Το κεφίρ με περιεκτικότητα 1% σε λιπαρά έχει τιμή pH 4,28 περίπου. Για να δούμε λίγο και τα αραιολογικά τους χαρακτηριστικά. Δείτε πόσο πυκνή είναι η υφή, πόσο πυκνόρευστο είναι, φαίνεται ότι μοιάζει με κρέμα. Για να δούμε λίγο και το κεφίρ με περιεκτικότητα σε λίπος 1% και αυτό είναι πολύ πυκνό, η υφή του είναι πυκνόρευστη. Βλέπετε το εξώδες του. Αυτή η πυκνόρευστη υφή οφείλεται στην ύπαρξη πολυζαχαριτών. Τα κεφίρ αυτά έχουν παρασκευαστεί με τη χρήση καλλιεργειών DVS
με καλλιέργειες, με μικροοργανισμούς οι οποίοι παράγουν εξωπολυζαχαρίτες. Άρα λοιπόν οι εξωπολυζαχαρίτες βλέπετε ότι δημιουργούν τελείως διαφορετικά φυσικοχημικά χαρακτηριστικά σε σχέση με το γάλα από το οποίο προήλθαν. Πόση μαγιά θα προσθέσω? Όταν χρησιμοποιούμε ποτό κεφίρ, το οποίο είναι παρασκευασμένο με βιομηχανικό τρόπο, δηλαδή με τη χρήση καλλιεργειών DVS, το ποσό ενοφθαλμισμού είναι περίπου 5 με 8%. Δηλαδή για 1 λίτρο γάλακτος θα χρησιμοποιήσουμε 50 με 80 ml ή 50 με 80 γραμμάρια ποσότητας κεφίρ. Μεταφέρω μια ποσότητα περίπου 80 με 100 ml από το φρέσκο γάλα μου ώστε να δημιουργηθεί ο απαραίτητος χώρος. Ας μετρήσουμε και μια τιμή pH στο γάλα μας. Η τιμή pH του φρέσκου παστεριωμένου γάλακτος με λιπαρά 3,5% είναι περίπου 6,62. Άρα λοιπόν θα μεταφέρω 50 έως 80 ml ή 50 έως 80 γραμμάρια από όποιο είδος κεφίρ θέλω. Εσείς μπορεί να επιλέξετε όποιο θέλετε από τα κεφίρ που κυκλοφορούν στο εμπόριο. Θα το μεταφέρω στο φρέσκο παστεριωμένο γάλα μου ή εσείς μπορεί να έχετε διαλέξει το δικό σας γάλα και στη συνέχεια θα ετοιμαστούμε για την επόαση. Αναδεύουμε για να είναι αποτελεσματική η διαλειτοποίηση και έτσι να είναι καλύτερη η ομογενοποίηση του μείγματος. Μέχρι στιγμής τι έχουμε? Έχουμε το μείγμα μας, δηλαδή το γάλα συν τη μαγιά κεφίρ. Τι άλλο θέλουμε? Θέλουμε να μας πούνε πληροφορίες σχετικά με τις συνθήκες της ζύμωσης. Δηλαδή, σε ποια θερμοκρασία και για πόσο χρονικό διάστημα πρέπει να γίνει η επόαση. Γενικά, στο κεφίρ η θερμοκρασία πρέπει να γίνει επόαση είναι μεταξύ 25 και 30 βαθμών για ένα χρονικό διάστημα 18 έως 24 ωρών. Επειδή όμως αυτά εδώ τα κεφίρ του εμπορίου χρησιμοποιούνται με διαφόρους τύπους καλλιεργειών TVS, πρέπει να πειραματιστείτε σε διάφορες θερμοκρασίες που θα κυμαίνονται από 25 μέχρι 30 βαθμούς Κελσίου. Παραδείγματος χάρη, για αυτόν εδώ τον τύπο που περιέχει 1% λίπος, έχω δει ότι η επόαση μπορεί να γίνει σε μια θερμοκρασία 23 βαθμούς Κελσίου. Ενώ για αυτό εδώ το τύπο η επόαση είναι καλύτερη όταν γίνεται στους 30 βαθμούς Κελσίου. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να καταλάβουμε ότι κάθε ποτό κεφίρ που θα προμηθευτούμε από το εμπόριο δεν έχει τις ίδιες συνθήκες επόασης όπως έχει κάποιο άλλο. Αποτέλεσμα είναι ότι δεν θα παραχθούν εξωπολυζαχαρίτες, δεν θα αναπτυχθούν εκείνα τα οργανοληπτικά και τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά και στην ουσία θα είναι ένα ξυνισμένο γάλα. Γι' αυτό λοιπόν αυτό που σας συμβουλεύω είναι να πειραματιστείτε σε θερμοκρασίες μεταξύ 22 και 30 βαθμών Κελσίου. Άρα λοιπόν θα πάρω το δοχείο επόασης και θα το τοποθετήσω σε μία θερμοκρασία για ένα χρονικό διάστημα τουλάχιστον 18 ωρών. Από τι υλικό πρέπει να είναι το δοχείο επόασης? Αν θα πρέπει να καλύπτεται από κάποιο υλικό που να μην επιτρέπει την είσοδο στο φως. Αν θα πρέπει να σφραγίσω το δοχείο ώστε να μην επιτρέπεται είσοδος αέρα κατά τη διάρκεια της επόασης. Και πολλές άλλες πληροφορίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα μου. Επειδή κατά τη ζύμωση θα παραχθεί διοξείδιο του άνθρακα κατά τακτά χρονικά διαστήματα, δηλαδή περίπου κατά 3 με 4 ώρες, αφήνουμε την είσοδο του αέρα, αναδεύουμε έτσι ώστε να μπορεί να προχωρήσει καλύτερα η ζύμωση. Έχουν περάσει 10 με 11 ώρες περίπου, να δούμε λίγο ποια είναι η εξέλιξη της ζύμωσης στο μείγμα κεφίρ και γάλακτος. Ας δούμε λίγο τα ρεολογικά χαρακτηριστικά. Βλέπουμε ότι είναι λεπτόρευστο, δεν έχουν δημιουργηθεί εξωπολυζαχαρίτες που θα δώσουν μια πυκνόρευστη υφή. Το εξώδες είναι χαμηλό, δηλαδή στην ουσία δεν υπάρχει κάποια μεταβολή.
Ας δούμε λοιπόν και την τιμή του pH του μείγματος αυτού μετά από 10 με 11 ώρες σε μια θερμοκρασία επόασης περίπου 23 με 25 βαθμούς Κελσίου. Η τιμή pH είναι 5,53. Να δούμε λίγο και τη γεύση του. Έχει γαλακτώδη γεύση, δεν έχει σχηματιστεί κάποια οξύτητα, δεν έχει σχηματιστεί μια κρεμώδη υφή. Έχουν περάσει περίπου 20 ώρες. Έχουμε εποάσει το κεφίρ μας στους 23 με 24 βαθμούς Κελσίου για να δούμε λίγο την τιμή του pH του. Μετά από 20 ώρες η τιμή pH είναι 4,60 περίπου. Για να δούμε λίγο τη γεύση του 20 ώρες μετά. Η γεύση του είναι σαφώς περισσότερο όξινη. Αρχίζει να δημιουργείται μια γεύση ζυμομυκήτων. Επίσης αρχίζουν να εμφανίζονται τα πρώτα αρώματα καθώς δημιουργείται η πρώτη τζετ δομή. 20 ώρες μετά για να δούμε λίγο τα ρεολογικά χαρακτηριστικά. Βλέπουμε ότι είναι πιο πυκνόρευτο, αρχίζει και δημιουργείται μια σχοινώδης υφή η οποία οφείλεται στους εξωπολυζαχαρίτες. Ο αθροισμός οφείλεται στο διοξίδιο του άνθρακα λόγω της αλκοολικής ζύμωσης. Αντιλαμβάνεστε ότι αν είχα υποβάλει το αρχικό μου γάλα σε έντονη θερμική επεξεργασία, τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά και η τζελ δομή του κεφίρ μου θα ήταν πολύ καλύτερα. Αυτό οφείλεται επίσης στις οροπρωτεΐνες, οι οποίες μετά την αλλοδόμηση θα σχημάτισαν συσσωματώματα με τις καζεΐνες. Αποτέλεσμα, η πολύ καλύτερη πικτότητα του τελικού μου προϊόντος. Οπότε το κεφίρ μου είναι έτοιμο. Θεωρητικά το κεφίρ μου είναι έτοιμο όταν η τιμή του pH του είναι 4,6 ή η οξύτητά του είναι 0,7% σε γαλακτικό οξύ. Εσείς απλά το δοκιμάζετε και βλέπετε πότε σας ικανοποιεί. Συνεπώς, το δοκιμάζουμε κατά τακτά χρονικά διαστήματα και αποφασίζουμε. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε στην οικιακή παρασκευή γαλακτοκομικών προϊόντων είναι ότι δεν μπορούμε να κρατήσουμε μια τιμή θερμοκρασία σταθερή, παραδείγματος χάρη 25 βαθμούς Κελσίου. Πολλές φορές η θερμοκρασία μας μπορεί να πάει 22 ή 27 βαθμούς. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Η επόαση αντί να διαρκέσει 18 ώρες, μπορεί να διαρκέσει αντίστοιχα 16 ή 20 ώρες. Αυτό πρέπει πάντα να το έχουμε υπόψη μας και να προσαρμοζόμαστε ανάλογα. Η διαδικασία λοιπόν ολοκληρώθηκε. Έχω φτιάξει το κεφίρ που θέλω. Τι κάνω από εδώ και πέρα? Το τοποθετώ στο ψυγείο? Όχι. Υπάρχει μια περίοδος ορίμανσης. Δηλαδή, για 18 με 20 ώρες το τοποθετώ σε μια θερμοκρασία 8 με 10 βαθμούς Κελσίου. Η ορίμανση είναι πολύ βασικό στάδιο για την παρασκευή του κεφίρ. Στο διάστημα αυτό αναπτύσσονται περισσότερο οι ζυμομύκητες, οι οποίοι παράγουν και πολλά θρεπτικά στοιχεία. Η ορίμανση έχει ολοκληρωθεί, έχουν περάσει περίπου 20 ώρες. Αν δούμε τώρα την υφή του κεφίρ μας, θα δούμε ότι είναι πολύ πιο πυκνόρευστη. Η μείωση της θερμοκρασίας θα ευνοήσει αυτή τη χαρακτηριστική πυκτότητα. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα? Μπορούμε να το τοποθετήσουμε στο ψυγείο μας, μπορούμε να το αφήσουμε για 1-2 μέρες για περαιτέρω ορίμανση και να αρχίσουμε να το καταναλώνουμε στη συνέχεια. Θα παρατηρήσουμε μεγάλη διαφορά στα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά, στο άρωμα και στη γεύση. Στο ψυγείο το κεφίρ μας μπορεί να διατηρηθεί θεωρητικά μέχρι και 21 μέρες. Εμείς, λόγω του ότι δεν πήραμε τα μέτρα υγιεινής που έπρεπε, το διάστημα αυτό θα μειωθεί σημαντικά. Αυτό πιστεύω δεν μας ενδιαφέρει, γιατί εμείς θα το καταναλώσουμε, πιστεύω, σε ένα χρονικό διάστημα 5 με 7 μέρες το πολύ. Μην χρησιμοποιείτε τη μαγιά από το κεφίρ που εσείς ήδη φτιάξατε με αυτόν τον τρόπο περισσότερες από 2-3 επαναλαμβανόμενες φορές. Αυτό γιατί οι μικροοργανισμοί υπόκειται σε ένα είδος εκφυλισμού. Επίσης, γιατί οι μικροοργανισμοί της ατμόσφαιρας του περιβάλλοντος προκαλούν επιμόλυνση και άρα θα χειροτερεύουν την ποιότητα του κεφίρ μας. Και επίσης το τελευταίο πράγμα που πρέπει να έχουμε υπόψη είναι ότι όσο μεγαλύτερη είναι η περιεκτικότητα σε λιπαρά του κεφίρ μας, τόσο θα σκεπάζει την όξινη γεύση. Συνοψίζω, παίρνετε το γάλα που θέλετε, παίρνετε το ποτό κεφίρ που θέλετε, 5-8% το ποσοστό εμβολιασμού
ή 20-25-30 βαθμοί θερμοκρασία επόασης για 18 με 20 ώρες, ορίμανση στους 8 με 10 βαθμούς Κελσίου για 18 με 20 ώρες και στη συνέχεια αποθήκευση στο ψυγείο. Καλή επιτυχία! Θα με βρείτε στο Facebook στην οικιακή παραδοσιακή παρασκευή γαλακτοκομικών προϊόντων, οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε ή να σχολιάσετε.